αποδεικνύεται ξεκάθαρα πια ότι το ΠΑΣΟΚ δεν έχει σχέδιο πορείας. Με τους δικούς τους υπολογισμούς θα χρειάζονταν τουλάχιστον 10 δισεκατομμύρια για να περιοριστεί το έλλειμμα. Αντί να πούν από πού θα τα βρουν, υπόσχονται να μοιράσουν άλλα τόσα. Δεν λένε όμως ούτε από πού θα περικόψουν τις δαπάνες, ούτε σε ποιους θα φορτώσουν τα βάρη. Γιατί ένα είναι βέβαιο. Βάρη θα υπάρξουν με τη δραματική αύξηση της φορολογίας. Μπορεί να μην το λένε ανοιχτά, όμως το υπονοούν, διότι όταν λένε ότι θα εντάξουν όλα τα εισοδήματα σε μια ενιαία φορολογική κλίμακα, μέχρι τώρα αρνούνται να διευκρινίσουν ποια θα είναι η κλίμακα αυτή. Το κόμμα τους λέει ότι θα αλλάξουν την ισχύουσα. Ο αρχηγός τους λέει πάλι πως δεν θα την αλλάξει. Τελικά ποιος λέει την αλήθεια και ποιος όχι. Ποιος ξέρει και ποιος δεν ξέρει. Ποιος κοροϊδεύει ποιον. Οι μικροί και μεσαίοι επιχειρηματίες, οι αγρότες, τα νοικοκυριά που παίρνουν κοινωνικά επιδόματα ρωτούν πόσα επιπλέον θα πληρώσουν. Σε όλα αυτά απάντηση δεν βρίσκει κανείς. Το ΠΑΣΟΚ και ο αρχηγός του σιωπούν. Δηλώνουν μόνο ότι η λύση για τις υποσχέσεις τους θα τη δώσει ο δημόσιος δανεισμός. Το ίδιο έκαναν και στις προηγούμενες θητείες τους. Χωρίς υπεύθυνο σχέδιο, χωρίς συναίσθηση ευθύνης για τις επόμενες γενιές. Γι' αυτό έγινε εφιάλτης για τη χώρα το δημόσιο χρέος που δημιούργησε και μας κλειοδότησε το ΠΑΣΟΚ. Γι' αυτό πληρώνουμε μόνο για τους στόχους 1 δισεκατομμύριο το μήνα. Και ειδικά τώρα, στις κρίσιμες συγκυρίες, ο τόπος δεν μπορεί να αντέξει ένα αλόγιστο δημόσιο δανεισμό που όλη η κοινωνία θα πληρώσει για πολλές δεκαετίες. Αθηναίες και Αθηναίοι, το τελευταίο διάστημα ο αρχηγός του ΠΑΣΟΚ κρύβεται και δεν απαντά σε τίποτα. Κρύβεται γιατί κρύβει. Δεν απαντά γιατί φοβάται. Φοβάται μήπως από λάθος του ξεφύγουν αλήθειες. Επιλέγει τις αοριστείες, τις υπεκφυγές, τις γενικολογίες. Μα αυτές θα κυβερνήσει. Σε όποιο θέμα προσπαθεί να είναι πιο ξεκάθαρος, μόνο ανησυχίες και προβλήματα δημιουργεί. Δημιούργησε πρόβλημα με τη Ρωσία, θέτοντας σε αμφισβήτηση τη συμφωνία Μπουργκάς-Αλεξανδρούπολη. Τι σκοπιμότητα εξυπηρετεί αυτή η τοποθέτησή του. Δημιούργησε πρόβλημα με την Κίνα, βάζοντας ερωτηματικά στη συμμαχία για το λιμάνι του Πειραιά. Ρίχνει σκιές σε μια συμμαχία που άρχισε από χθες να λειτουργεί προς όφελος της χώρας μας. Δημιουργεί ανασφάλεια σε επενδυτές και υποψήφιους επενδυτές, βάζοντας θέμα ΟΤΕ, βάζοντας θέμα Ολυμπιακής. Και αυτό την ώρα που η νέα εταιρεία έχει αρχίσει να λειτουργεί. Το αποτέλεσμα όλων αυτών είναι να τραυματίζονται τα συμφέροντα της χώρας και η διεθνής αξιοπιστία της. Οι επιπτώσεις των ανεύθυνων αυτών επιλογών είναι ήδη ορατές. Πλήττεται η πολυδιάστατη εξωτερική πολιτική της πατρίδας, πλήττεται η διεθνής αξιοπιστία της χώρας, πλήττεται η δυνατότητά μας να προσελκύσουμε ξένες επενδύσεις.
Φίλες Έλληνες, από την πρώτη στιγμή που ξέσπασε η παγκόσμια κρίση, είπαμε όλη την αλήθεια. Κινηθήκαμε έγκαιρα με συγκεκριμένα μέτρα για τους καταθέτες, τους δανειολήπτες, τη ρευστότητα της οικονομίας. Βάλαμε σε εφαρμογή συγκεκριμένες δράσεις για ευαίσθητους τομείς, για την απασχόληση, για μικρές και μεσαίες επιχειρήσεις. Δρομολογήσαμε νέες πολιτικές εξυγίανσης του δημόσιου τομέα. Καταρχήσαμε και το κατέθεσα στη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης. Συγκροτημένο σχέδιο σε 3 άξονες. Περιορισμός των δημόσιων δαπανών, πόλεμος στη φοροδιαφυγή, νέες διαρθρωτικές αλλαγές. Και όλα αυτά σε 2 χρόνια. Η Ελλάδα του 2011 να είναι επιτέλους απαλλαγμένη από τις συνέπειες της διεθνούς συγκυρίας. Να είναι απαλλαγμένη από αδυναμίες και παθογένειες του παρελθόντος. Να είναι στις πρώτες χώρες που θα ξεφύγουν από την κρίση. Να κάνουμε τελικά τη διεθνή κρίση εθνική ευκαιρία. Ανέλησα τις βασικές προτεραιότητές μας για την προοπτική αυτή. Από τη νέα θητεία, η λειτουργία του κράτους παίρνει καινούργια μορφή. Πρώτον, με τη νέα διοικητική οργάνωση της χώρας και δεύτερον, με την αναμόρφωση του κυβερνητικού σχήματος. Δημιουργούνται χωριστό Υπουργείο Δημόσιας Διοίκησης, αυτόνομο Υπουργείο Περιβάλλοντος, ενιαίο Υπουργείο Υποδομών, στο οποίο εντάσσονται και οι μεταφορές, ισχυρό Υπουργείο Υγείας, στο οποίο επανοντάσσονται οι υπηρεσίες κοινωνικής ασφάλειας. Παράλληλα, ανέπτυξα με ξεκάθαρο τρόπο τις αλλαγές που προωθούμε για την αναζωογόνηση της ανάπτυξης. Ένα ξεκάθαρο, ρεαλιστικό σχέδιο που οδηγεί στην Ελλάδα του 2011. Μια Ελλάδα όπου υπάρχει ταχεία εφαρμογή του Εθνικού Στρατηγικού Πλαισίου Αναφοράς με το 80% των πόρων του στην περιφέρεια. Πλήρης εφαρμογή του Εθνικού Χωροταξικού Σχεδιασμού. Ολοκλήρωση με ταχύς ρυθμούς του κτηματολογίου. Ολοκλήρωση του μεγαλύτερου προγράμματος δημοσίων έργων γνώρισε ποτέ ο τόπος. Απελευθέρωση κλειστών επαγγελμάτων. Πλήρης απλοποίηση των διαδικασιών για την ίδρυση επιχειρήσεων. Υποστήριξη των επενδύσεων σε ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Επένδυση στην ψηφιακή εποχή. Έχουμε ήδη δρομολογήσει και γίνονται πράξεις στο επόμενο διάστημα. Η ουσιαστική αυτονόμηση του Λυκείου. Η καθιέρωση νέου εξεταστικού συστήματος. Η εφαρμογή ολοκληρωμένου συστήματος πρωτοβάθμιας φροντίδας στην υγεία. Βάλαμε σε εφαρμογή αποφασισμένο σχέδιο για την ασφάλεια της ζωής και της περιουσίας του πολίτη. Είναι απόφασή μας να μπει τέλος σε μια σειρά από θλιβερά φαινόμενα. Δεν θα γίνονται ανεκτές καταλήψεις, βανδαλισμοί, καταστροφές σε σχολεία και πανεπιστήμια. Δεν μπορεί να λειτουργεί το πανεπιστημιακό άσυλο σαν ασυλία στο έγκλημα και την καταστροφική μανία των λίγων. Δεν μπορεί μερικές δεκάδες διαμαρτυρόμενοι να κλείνουν δρόμους, να παραλύουν την οικονομική ζωή, να ταλαιπωρούν εκατομμύρια άλλους. Εγκληματικές δραστηριότητες οποιασδήποτε μορφής θα αντιμετωπίζονται αμήλικτα. Δεν πρόκειται να υπάρξει καμία ανοχή στο έγκλημα, καμία ανοχή στην εξτρεμιστική δράση, καμία ανοχή στους εχθρούς της δημοκρατίας και της ασφάλειας του πολίτη. Όποιοι κι αν είναι δεν πρόκειται να διαφύγουν. Θα εντοπιστούν και θα συλληφθούν. Το κοβάρι της αποκάλυψής τους ήδη άρχισε να ξετυλίγεται.